Γεια χαρά σε όλους, φτάσαμε ξανά σε αυτό το σημείο, λίγο πριν τις εξετάσεις και ένα προσομοιωτικό από εμένα όπως συνηθίζω να φτιάχνω, προς χιομοιωτικό να το πω πιο σωστά μου έχουν πει, γιατί λέει προσομοίωση σημαίνει ότι είναι αντίστοιχο των εξετάσεων, ενώ αυτά που φτιάχνεις εσύ είναι και πιο πολλά και συνήθως πιο δύσκολα ερωτήματα και κάποια παρανοϊκά ερωτήματα και η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά ισχύουν. Πάμε λίγο speedrun γιατί έκατσα και έγραψα τις λύσεις από το Δέλτα ξεκινώντας προς τα πίσω και η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ μεγάλες οι λύσεις, κάποιες. Τουλάχιστον κάποιες εξηγήσεις που έχω κάνει εγώ στο Δέλτα. Οπότε θα μας πάρει κάποια ώρα αυτό. Άρα πάμε να δούμε. Ελπίζω ότι είχατε το χρόνο να το δοκιμάσετε αν θέλει κάποιος μόνος του. Κοιτώντας τα θέματα στην αρχή, γι' αυτό υπήρχε αυτό το εισαγωγικό κομμάτι, όπως κάνουμε πάντα με το scroll, αλλά χωρίς τη φάτσα με αυτή τη φορά. Λοιπόν, στο θέμα α είχα βάλει μία απόδειξη, το τρίτο σκέλος από αυτό το θεώρημα για το χαρακτηρισμό ακροτάτου που λέει. Εδώ πέρα είναι να δείξεις ότι δεν έχει ακρότατο άμα διατηρεί πρόσημο. Προφανώς εδώ δεν χρειάζονται τα σχήματα και επίσης δεν χρειάζεται να κάνεις και την άλλη περίπτωση αν η ευτόνωση είναι αρνητική. Δεν θα κάτσω να ασχοληθώ με την απόδειξη κατά τα άλλα. Στο δεύτερο ερώτημα είναι ο κανόνας Ντελοπιτάλ 0/0 η διατύπωση. Εντάξει. Στο τρίτο ερώτημα, ο ορισμός της παράγουσας. Εδώ πέρα το μοναδικό που θα πω είναι ότι αν ξεχάσεις να γράψεις ότι F κεφαλαίο είναι παραγωγήσιμη, είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις που η γνώμη δική μου τουλάχιστον είναι ότι μικρό το κακό. Γιατί γράφεις από κάτω τη σχέση F τόνος του Χ κεφαλαίο ισούται με F μικρό, για κάθε Χ ανήκει Δέλτα και αυτό πρέπει να αναφερθεί, η οποία σχέση, αν γραφτεί κατά αυτόν τον τρόπο, πρώτον, επισημαίνει ότι η F είναι σίγουρα ορισμένη στο Δέλτα, αφού έχει παράγωγο στο Δέλτα, και ότι είναι και παραγωγήσιμη. Οπότε δεν χρειάζεται να αναφέρεις τη λέξη παραγωγήσιμη πιο πριν, γιατί προκύπτει από την ιδιότητα που περιγράφεις με τη σχέση που δίνεις. Άρα, και να λείπει αυτό, κανονικά το παίρνεις όλο το ερώτημα. Πάμε στα Σούλου, στα οποία όπως τα έγραφα συνειδητοποίησα χωρίς να το έχω σχεδιάσει ότι είναι και τα 5 λάθος. Και εδώ πέρα έχει και ένα ερώτημα το οποίο δεν είναι θεωρία και δεν μπορεί να πέσει. Δηλαδή το πέμπτο Σούλου εδώ πέρα είναι, δεν κρατήθηκα και έβαλα μια σαχλαμάρα που είναι άσκηση στην ουσία. Για να έχει παράγουσα μια συνάρτηση F σε ένα διάστημα Δ, απαραίτητη προϋπόθεση είναι η συνέχεια της F στο Δ. Αυτό είναι λάθος. Υπάρχει εδώ μια υποσημείωση, το 1 που έχει εδώ στο Δ οδηγεί σε μια υποσημείωση στο βιβλίο, θα το έχετε δει φαντάζομαι, που λέει ότι κάθε συνεχής έχει παράγουσα. Μια χαρά. Αυτό σημαίνει ότι κάθε συνάρτηση που έχει παράγουσα είναι συνεχής? Όχι. Υπάρχουν και μη συνεχείς συναρτήσεις που έχουν παράγουσα. Είναι σαν να σου λέει ότι αν μια συνάρτηση F είναι παραγωγήσιμη, τότε η παράγωγός της είναι συνεχής. Αυτό δεν ισχύει απαραίτητα. Ένα παράδειγμα που έχουμε, αντιπαράδειγμα για πάρα πολλά πράγματα, είναι μια συνάρτηση Χ τετράγωνο ημί τον 1 δια Χ για Χ διάφορο του 0 και 0 στο 0. Αυτή χαλάει πάρα πολλά. Είναι καλό αντιπαράδειγμα για διάφορα που θέλουμε να καταρρύψουμε. Αυτή λοιπόν είναι και για εδώ, ότι αυτή παραγωγίζεται, αλλά η παραγωγός της δεν είναι συνεχής. Άρα η παράγωγός της έχει παράγουσα χωρίς να είναι συνεχής. Οπότε είναι λάθος αυτό. Λοιπόν, πάμε στο 2. Αν η γραφική παράσταση μια συνάρτηση έχει πλάγια ασύμπτωτη σε κάποιο από τα. Αν έλειπε εδώ η παρένθεση, θα ήταν πιο πονηρό. Αν έχει πλάγια ασύμπτωτη, δεν αποκλείεται να έχει και οριζόντια ασύμπτωτη. Γιατί μπορεί να έχει πλάγια στο συνάπειρο, οριζόντια στο πληνάπειρο. Εντάξει, αυτό που δεν γίνεται είναι στο ίδιο. Δηλαδή στο συνάπειρο δεν μπορεί να έχει και τα δύο. Αν θα έχει πλάγια, δεν μπορεί να έχει και οριζόντια. Εντάξει, τα κρίσιμα σημεία και πιθανές θέσεις ακροτάτων ταυτίζονται σε όλες τις περιπτώσεις. Λάθος, διότι στις πιθανές θέσεις ακροτάτων περιλαμβάνονται και σημεία που δεν είναι κρίσιμα και είναι τα άκρα κλειστών διαστημάτων του πεδίου ορισμού. Δηλαδή η ρίζα Χ, ας πούμε, έχει ακρότατο στο 0. Το 0 δεν είναι κρίσιμο σημείο, αλλά είναι θέση ακροτάτου. Άρα και πιθανή θέση ακροτάτου. Λοιπόν, αν μια συνάρτηση είναι συνεχής στο διάστημα αβ και ισχύει F του α μικρότερο από το F του β, σαν αντιστροφή του θετ είναι αυτό, αλλά όταν αρχίζει και πειράζει θεωρήματα Μπολτζάνο, θετ και τέτοια και προσπαθεί να τα διατυπώσει με λίγο πονηριά, συνήθως είναι λάθος, όχι πάντα βέβαια, αλλά εδώ πέρα τι πάει να κάνει? Λέει, αν εγώ διαλέξω ένα τυχαίο Χ0 ανάμεσα από το α και από το β, το F του Χ0 θα βγαίνει πάντα ανάμεσα από το F του α και από το F του β? Δεν είναι απαραίτητο αυτό.
Δηλαδή το ανάποδο ισχύει. Αν διαλέξεις ένα ψ ανάμεσα σε αυτά που έχει πάρει ήδη η F, λόγω της συνέχειας θα το παίρνει αυτή την ενδιάμεση τιμή. Αν εσύ πας και πάρεις ένα ενδιάμεσο χ από το α και από το β, που ξέρεις τι κάνει η συνάρτηση. Ας πούμε θα μπορούσε, όπως αυτή που έχω βάλει εγώ, να πηγαίνει πιο πάνω και να ξανακατεβαίνει. Άρα ενώ στα άκρα του διαστήματος που έχω βάλει είναι 0 και 3, σε κάποιο ενδιάμεσο σημείο που είναι το 0 βγάζει αποτέλεσμα 4. Άρα το 4 αυτό δεν βρίσκεται μεταξύ του 0 και του 3. Οπότε δεν ισχύει η αντιστροφή αυτή κατά αυτόν τον τρόπο του θέτ. Πάμε τώρα και στο 5 που είπα ότι είναι... Να πω ότι τέτοιου τύπου ερώτημα θα μπορούσε να πέσει στα Σουλού μόνο αν είναι ακριβώς όπως του σχολικού. Στο σχολικό έχει κάποια που λέει αυτό το όριο είναι καλώς ορισμένο και κάτι τέτοια. Θα μπορούσαν να βάλουν αυτά τα όρια. Εγώ αυτό που έχω βάλει είναι λίγο πιο πονηρό και δεν μπορεί να μπει στο α θέμα, για να είμαστε ειλικρινείς και τίμοι. Εντάξει, είναι δηλαδή ενάντια στον νόμο. Δεν επιτρέπεται να μπει τέτοιο ερώτημα. Αν πέσει τέτοιο ερώτημα στο θέμα α, θα έχουμε γκρίνιες άπειρες. Λοιπόν, παρ' όλα αυτά, εγώ είμαι γνωστός. Είπαμε, προσιομείωση είναι αυτό, δεν είναι προσωμείωση. Λοιπόν, εδώ η παράσταση α έχει δύο όρια ξεχωριστά, που το καθένα μόνο του είναι μια χαρά. Γιατί το μεν πρώτο ορίζεται αυτή η συνάρτηση πριν το 0, άρα το πλευρικό στο 0 πλην υπάρχει, άρα και το όριο στο 0 υπάρχει, γιατί έχει πει η θεωρία ότι αν υπάρχει το ένα πλευρικό, τότε το ταυτίζουμε και είμαστε μια χαρά. Εδώ πέρα και αυτό το όριο υπάρχει, γιατί η συνάρτηση ορίζεται πάνω από το 0 και υπάρχει το 0 συν. Το 0 πλην δεν υπάρχει, αλλά δεν με νοιάζει, λέει. Άμα έχω ένα πλευρικό είμαι κομπλέ. Άρα η παράσταση α έχει νόημα μια χαρά, γιατί το κάθε όριο ορίζεται σε διάστημα όπως πρέπει, αλλά σε διαφορετικά διαστήματα. Αν εσύ πας και τα ενώσεις, ξαφνικά αυτή η συνάρτηση στο πεδίο ορισμού της δεν υπάρχει κάποιο διάστημα πριν το 0 ή μετά το 0, άρα δεν ορίζεται κοντά στο 0 αυτή η συνάρτηση, οπότε δεν μπορούμε να εξερευνήσουμε την ύπαρξη του ορίου στο 0. Άρα έχουμε κάνει λάθος. Λοιπόν, αυτά με το θέμα α. Είπαμε ότι έχουμε πολλή δουλειά, οπότε προχωράω. Να πω ότι στο θέμα β και στο θέμα γ έχω ξεκινήσει από θέματα της τράπεζας, το οποίο το κάνω πρώτη φορά, γιατί θυμίζω ότι πέρυσι το 23 το Σεπτέμβρη στις επαναληπτικές των επαναληπτικών έπεσε θέμα από τράπεζα και όχι παραλλαγή που είχε μία σχέση κτλ. Ολόιδιο με κάποιες μικροαλλαγές σε νούμερα. Δηλαδή αυτό μας λύνει την απορία άπαξ και διαπαντός ότι επιτρέπεται να πάρουμε ιδέες από την τράπεζα θεμάτων και να τις βάλουμε στις εξετάσεις. Και επειδή μπορεί αυτή να είναι και η πορεία προς το μέλλον, ίσως αυτό να ήταν και μια μικρή εισαγωγή για το τι μας περιμένει τα επόμενα χρόνια. Εδώ λοιπόν, καλά, στα επόμενα χρόνια θα έχουμε διάφορες αλλαγές, αλλά τέλος πάντων αυτό είναι άλλη κουβέντα. Εγώ λοιπόν πήρα θέματα από την τράπεζα, βέβαια πήρα 2/4 θέματα και εγώ τα έκανα β και γ και μάλιστα τα έχω εμπλουτίσει κιόλας, γιατί εντάξει δεν είναι για πανελλήνιες ένα θέμα δέλτα της τράπεζας, δεν αντιστοιχεί σε θέμα δέλτα πανελληνίων σε καμία περίπτωση. Στα διαγώνισμα ασιών μου δεν αντιστοιχεί ούτε σε θέμα β, από ό,τι φαίνεται πρέπει να το εμπλουτίσω κι άλλο, να το κάνω ακόμη πιο δύσκολο. Για μην τυχόν και γράψει κάποιος καλά σε δικό μου διαγωνισμό, γιατί το έχω τέτοιο. Λοιπόν, να δείξετε ότι είναι κυρτή και να βρείτε το σύνολο τιμών της Ευτόνος. Αυτό είναι δύο ξεχωριστά ερωτήματα στο θέμα της τράπεζας, στο οποίο είχε 2023 εδώ πέρα, αν θέλει κάποιος να το ψάξει, δεν θυμάμαι το νούμερο. Και εντάξει, δεν αξίζει αυτό για δύο ξεχωριστά ερωτήματα, γιατί η κυρτότητα βγαίνει σε μία γραμμή. Η δεύτερη παράγωγος είναι A στοιχή συν 1 και είναι θετική, άρα είναι κυρτή. Και η Ευτόνος είναι γνησίως αύξουσα αφού είναι κυρτή, αφού η δεύτερη παράγωγος είναι θετική. Και το σύνολο τιμών, αφού είναι και συνεχής, θα είναι τα όρια στα άκρα. Και τα όρια, εδώ πέρα να πω την αλήθεια, επειδή σας είπα, έγραφα τις λύσεις από το τέλος προς την αρχή. Είχα κουραστεί λίγο να γράφω και δεν έγραψα αναλυτικά τα όρια. Αλλά είναι πανεύκολα αυτά τα όρια, δεν έχουν κάποια προσδιοριστία. Δηλαδή, αν πάρεις στο συνάπειρο της Ευτόνος, είναι συνάπειρο και συνάπειρο. Οπότε κάνει συνάπειρο. Στο πλην άπειρο είναι 0 η στοιχή και πλην άπειρο το χ, άρα πλην άπειρο. Οπότε δεν είναι ότι δεν έγραψα κάποιο τελοπιτάρα, ας πούμε. Είναι λίγο άμεσα αυτά τα όρια. Άρα το σύνολο τιμών είναι το R. Πάνε αυτά τα δύο ερωτήματα που τα έχω κάνει ένα εγώ. Το Β2 είναι δικό μου ερώτημα. Και να πω την αλήθεια, καθώς το έγραφα, συνειδητοποίησα ότι υπάρχει ένα overlap σε ιδέα με κάτι που έχω παρακάτω στο θέμα Γ. Οπότε ίσως κακώς έχει μπει αυτό, αλλά τέλος πάντων ένα ενδιαφέρον ερωτηματάκι είναι. Δεν χρειάζεται όμως να μπει δύο φορές το ίδιο διαγώνισμα μια αντίστοιχη ιδέα. Θα το δείτε μετά, θα το ξανασυζητήσω.
Εδώ λοιπόν είναι αντιστρέψιμη, λέει, να αιτιολογήσετε την απάντησή σας. Αν κοιτάξετε την F, θα δείτε ότι στο συν άπειρο απειρίζεται. Στο πλην άπειρο πάλι κάνει συν άπειρο. Άρα αυτή η συνάρτηση είναι τεράστια, κατεβαίνει, ξέρω εγώ, δεν ξέρω αν είναι ευθύνουσα, αλλά κάποια στιγμή θα κατέβει λίγο και μετά ξανά άπειρο. Μπορεί να κάνει και τέτοια, δεν ξέρω. Δεν έχω ψάξει τη μονοτονία της F. Δεν με ενδιαφέρει η μονοτονία της F. Το θέμα είναι ότι είναι συνάπειρο εδώ, συνάπειρο εκεί. Αν πάρω εγώ μία τιμή, οποιαδήποτε ενδιάμεση, το f του 0, το f του 1, το f του 5, κάποια στιγμή δεν θα το ξεπερνάει και προς τα εδώ και προς τα εκεί. Εκεί που το ξεπερνάει λοιπόν, θα παίρνει λόγω θετ, αφού είναι συνεχής, κάποιες ίδιες τιμές. Το έχω κάνει λίγο αλλιώς γραμμένο εδώ από ό,τι το έγραψα παρακάτω. Εγώ λοιπόν πήρα το f του 0 στην τύχη και πήρα, βγαίνει 2025. Εντάξει, όχι στην τύχη τέλος, επειδή είναι λίγο πιο εύκολη τιμή μπορώ να βάλουμε εδώ πέρα. Μπορεί να βάλεις εσύ το f του 5, δεν έχει σημασία, δεν θα αλλάξει η λύση, απλά θα είναι λίγο πιο περίεργα τα νούμερα. Και παίρνω τώρα ένα μεγαλύτερο νούμερο από αυτό, ας πούμε το 2026. Δεν έχει σημασία πάλι ποιο θα πάρεις. Πάρε το 3000 εσύ άμα θες. Φτιάξε τη συνάρτηση f του χ μείον 2026 ή το νούμερο που πήρες. Ωραία. Το φ του 0 είναι αρνητικό. Αν θα πας στο συνάπειρο και στο πλην άπειρο, αυτή η συνάρτηση έχει όριο συνάπειρο λόγω της f. Οπότε και στο 0 συνάπειρο θα βρεις κάποιο κάπα που να γίνεται θετική και στο πλην άπειρο 0 θα βρεις κάποιο λάμδα που να γίνεται θετική, όπου το λάμδα θα είναι αρνητικός. Άρα πας και κάνεις δύο μπολτζάνο από εδώ και από εκεί, οπότε η φ έχει δύο ρίζες τουλάχιστον, α και β, η μία αρνητική, η άλλη θετική. Ναι, αλλά τι σημαίνει η ρίζα της φ? Σημαίνει ότι η f του χ κάνει 2026. Άρα αφού για δύο διαφορετικά χ, το α και το β ας πούμε, έχουμε f του α ίσον f του β ίσον 2026 και το α και το β είναι διαφορετικά, δεν είναι αντιστρέψιμη, άρα δεν είναι 1 προς 1. Αυτή την ιδέα. β3, β4 είναι της τράπεζας ακριβώς. Να δείξετε ότι η εξίσωση a στη χ συν χ ίσον α έχει μοναδική ρίζα ρ. A στη χ συν χ θυμίζω είναι η f τόνος. Και θέλουμε να δείξουμε ότι αυτή έχει μοναδική ρίζα ρ. Ωραία, πολύ ωραία. Η f τόνος έχει σύνολο τιμών το r. Το έχουμε δείξει. Άρα, ό,τι α και να μην βάλεις εδώ πέρα, θα υπάρχει κάποιο ρο που το f τόνος του ρο να κάνει α. Δείξαμε την ύπαρξη. Τη μοναδικότητα, αφού η f τόνος είναι γνησίως αύξουσα, δεν υπάρχουν πολλά τέτοια ρο. Άρα είναι μοναδική ρίζα. Γι' αυτό έβαλα και άλλα ερωτήματα, γιατί παρόλο που είναι β θέμα, το β2 μεταξύ μας δεν είναι και πολύ εύκολο για β θέμα, αλλά κάτι πρέπει να βάλουμε, γιατί βλέπετε εδώ πέρα ότι και αυτό είναι σύντομο ερωτηματάκι. Και το β4 είναι της τράπεζας. Να δείξετε τη συνάρτηση αυτή αχ μείον f του χ. Α είναι το ίδιο που έχουμε προηγουμένως, έτσι, αυτό που κάνει f τόνος του ρο. Εντάξει, για τις διάφορες τιμές του α λέει να το κάνεις αυτό. Έχει μέγιστη τιμή αυτή εδώ, όπου ρο η ρίζα της εξίσωσης. Τέλεια. Εγώ πήγα με μονοτονία επειδή μου λέει μέγιστη τιμή. J τόνος κάνει αυτό και βλέπω ότι βγαίνει κάτι πολύ βολικό, διότι αυτό ξέρω που μηδενίζει όταν το χ είναι ρο. Και επίσης η f τόνος είναι γνησίως αύξουσα, άρα αν πάω κάτω από το ρο, το f τόνος του χ είναι κάτω από το f τόνος του ρο, δηλαδή κάτω από α, οπότε το j τόνος θετικό. Άρα η j αύξουσα μέχρι το ρο. Μετά αντίστοιχα είναι φθήνουσα, άρα τι έχεις τώρα? Μέγιστο ποιο? Το j του ρο. Το j του ρο κάνει α ρο μείον f του ρο. Ποιο είναι το α? F τόνος του ρο. Τελειώσαμε. Εδώ ο γιος μου που του έδωσα χτες να το γράψει αυτό με το που το φτιάξα, έκανε μια άλλη λύση. Λέει, επειδή είχαμε κυρτή την f, πάω και βλέπω εδώ πέρα κάτι f τόνος του ρο, το οποίο ταιριάζει με το α που είναι f τόνος του ρο, συντελεστής του χ, και κάνω κυρτή εφαπτωμένη. Αφού είναι κυρτή η f, θα είναι πάνω από την εφαπτωμένη της στο σημείο ρο. Παίρνω αυτή τη σχέση, τη δουλεύω λίγο και καταλήγει ότι η j μικρότερη ίση από αυτό το νούμερο, άρα έχει μέγιστο. Και μάλιστα ξέρουμε ότι λόγω κυρτής εφαπτωμένης ισχύει μόνο σε ένα σημείο. Αποδεικνύεται και με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, λίγο πιο κομπλικέ η σκέψη, αλλά δεν είναι παράλογο, γιατί έχουμε πει ότι αν μου δίνει ή μου έχει ζητήσει να βρω κάποια εφαπτωμένη ή να βρω κυρτότητα, έχω πάντα στο νου μου μήπως και κάτι αποδεικνύεται με σχέση κυρτής εφαπτωμένης κτλ. Αν δεν μου έχει δώσει ούτε κυρτότητα ή δεν μου έχει ζητήσει ούτε εφαπτωμένη, τότε είναι λίγο δύσκολο να βοηθάει να το κάνεις έτσι, γιατί όχι, δεν αποκλείεται, απλά τότε θα έχεις να κάνεις αρκετά πράγματα μέχρι να φτιάξεις την ανισότητα. Δηλαδή να δείξεις και την κυρτότητα, να φτιάξεις και την εφαπτωμένη. Αν όμως έχεις ήδη την κυρτότητα, ας πούμε,
είναι λίγο πιο πιθανό να βοηθάει, οπότε μεθοδολογικά δεν είναι κακό να το έχουμε στο μυαλό μας σαν μέθοδο. Εμένα το μυαλό μου εδώ πέρα ήταν με το που το είδα το ερώτημα κατευθείαν παράγωγο, αλλά εντάξει, ο καθένας περιορέξεως λέει κολοκυθόπιτα. Λοιπόν, να λύσετε την ανίσωση, και αυτό είναι ένα σύντομο δικό μου που έχω βάλει έτσι με μια ψήλο πονηριά, αλλά όχι τίποτα φοβερό. Εδώ αυτή η ανίσωση έχει ένα περιορισμό. Το χ είναι μικρότερο του α. Αν πας να τη λύσεις, θα υψώσεις a στη χ κτλ. Θα σου βγει η f τόνος, μεγαλύτερη από την f τόνος του ρ. Η f τόνος είναι γνήσιος αύξος, άρα χ μεγαλύτερο του ρ. Εδώ κανονικά θέλει μια εξήγηση ότι το χ πρέπει να είναι πάνω από ρ και κάτω από α, αλλά άμα το α είναι 3 και το ρ είναι 5, αυτές δεν συναληθεύουν. Οπότε το α πρέπει να είναι μεγαλύτερο από το ρ, αλλά αν αντικαταστήσεις το α με f τόνος του ρ, αυτό βγαίνει λίγο άμεσα, γιατί το f τόνος του ρ είναι ρ συν a στη ρ, που είναι θετικό. Άρα παραπάνω από το ρ. Σίγουρα. Αυτά με το β θέμα. Για πάμε παρακάτω. Θεωρούμε στο γ μία συνάρτηση, αυτό πάλι της τράπεζας είπαμε, η LNH και σημείο 0,2 έλεγε η τράπεζα, 0,C το έκανα εγώ. Να δείξω ότι υπάρχει σημείο μη της CF που απέχει την ελάχιστη απόσταση. Ωραία, αυτό είναι γνωστή ιδέα. Νομίζω στην τράπεζα καθοδηγεί λίγο, σου λέει δείξε ότι η απόσταση του τυχαίου σημείου της CF είναι τόσο και μετά δείξε ότι γίνεται ελάχιστο, κάτι τέτοιο. Το είχε σπασμένο πάλι σε κάνα δύο ερωτήματα, εγώ το έκανα κατευθείαν και λέω ότι ο τύπος της απόστασης, εντάξει, είναι χ2 χ1, δηλαδή παίρνω αυτό το σημείο, το τυχαίο της CF και αυτό το σημείο και κάνω χ2 χ1 τετράγωνο και ψ2 ψ1 τετράγωνο και όλο σε ρίζα. Αυτό είναι η απόσταση. Ωραία, για να γίνει αυτό ελάχιστο, αρκεί να γίνει ελάχιστο το υπόριζο. Δεν χρειάζεται να επαναμελετήσω μονοτονία μαζί με τη ρίζα, αφού η ρίζα χ είναι γνήσιος αύξουσα συνάρτηση, όσο πιο μικρό είναι το μέσα, τόσο πιο μικρό θα βγει και το με τη ρίζα. Άρα θέλω το ελάχιστο του μέσα. Ωραία, με χ θετικό φυσικά, γιατί είπαμε ότι μιλάμε για σημείο της f του χ ίσον ln χ. Ωραία, αν παραγωγήσεις βγαίνει κάτι τέτοιο, μπορείς να κάνεις ομώνυμα. Ας πούμε, εγώ έβγαλα το 2 απ' έξω και το διαχ απ' έξω. Τελικά, όπως και να το κάνεις, καταλήγει ότι εξαρτάται από το πρόσημο αυτού του πράγματος. Αυτό για να το βρω δεν φαίνεται με το μάτι, γιατί ο λογαριασμός γίνεται και αρνητικός. Το χ τετράγωνο είναι θετικό μεν, το σε είναι δεν ξέρω ποιο. Οπότε κάνω μια μελέτη, μια δεύτερη συνάρτηση θεωρώ. Αυτή βγαίνει γνήσιος αύξουσα πολύ εύκολα, γιατί μιλάμε με χ θετικό, η παραγωγός της είναι αυτή. Άρα βρίσκω σύνολο τιμών. Στο 0 συν προφανώς κάνει πλην άπειρο, στο συν άπειρο κάνει συν άπειρο. Άρα έχει σύνολο τιμών όλο το R. Κατά συνέπεια υπάρχει κάποιο χ0 που να κάνει 0, άρα μηδενίζει κάπου η παράγωγος αυτή, αφού μηδενίζει η παρένθεση. Είπαμε εξαρτάται πλήρως από την παρένθεση, γιατί το πρώτο είναι θετικό. Και επίσης, αφού είναι γνήσιος αύξουσα, κάτω από αυτή τη ρίζα το χ0 είναι αρνητικό, το μη του χ, άρα και η φ τόνος, πάνω από το χ0 είναι θετικό. Οπότε τι είναι η φ? Φθήνουσα αύξουσα. Άρα όντως στο χ0 έχει ελάχιστο. Τα έχω γράψει εδώ πέρα αυτά. Οπότε αφού υπάρχει ελάχιστο για την φ, υπάρχει ελάχιστο και για την d. Οπότε έχουμε σε κάποιο σημείο χ0 f του χ0, στο οποίο έχουμε ελάχιστη απόσταση. Δείξτε, λέει, για τα παρακάτω όπου βλέπετε χ0 είναι αυτό που βρήκαμε, που δείξαμε ότι υπάρχει, δηλαδή ότι έχουμε ελάχιστη απόσταση. Μου λέει αυτός ότι να δείξει ότι η εφατωμένη στο σημείο μ είναι κάθετη στην αβ. Ωραία, η κλίση της εφατωμένης είναι η παράγωγος. Η παράγωγος του λογαριθμού είναι 1 δια χ, άρα στο χ0 είναι 1 δια χ0. Πάει η κλίση της μίας. Η κλίση της άλλης τώρα, αν ενώσω το σημείο μ, που είναι αυτό εδώ, με το α που ήταν το 0, σε, ψ2 πλην ψ1 προς χ2 πλην χ1. Εντάξει. Ωραία. Αυτό δεν μπορεί να είναι κατακόρυφη ευθεία, γιατί το χ0 είναι θετικό, ενώ το χ του σημείου α είναι στον άξονα ψ, έτσι, οπότε σίγουρα ορίζεται η κλίση αυτής της ευθείας. Καταλήγει εδώ. Τι ξέρουμε όμως για το χ0? Το χ0 ήταν η ρίζα της φ, τόνος. Η φ τόνος είπαμε ότι μηδενίζεται όταν μηδενιστεί αυτό το πράγμα. Άρα αν βάλεις εδώ όπου έχει το χ0 πρέπει να σου κάνει 0. Από εδώ κρατάω ln χ0 πλην σε στο ίδιο μέλος. Πάω το χ0 τετράγωνο από την άλλη, κάνει μείον χ0 τετράγωνο. Το πετάω εδώ πάνω και μου βγαίνει μείον χ0. Μείον χ0 επί 1 δια χ0 μείον 1. Άρα είναι κάθετες.
Αυτό ήταν το κριτήριο, έτσι, για κάθετες ευθείες. Το γινόμενο των λάμδα, αφού έχουν εκεί δύο κλείσει, να είναι ίσο με -1. Ένα σαχλό ερώτημα που πρόσθεσα εγώ, να δείξετε ότι το σε είναι μικρότερο ίσο από αυτό, και να βρείτε τις τιμές σε και χ0 ώστε να ισχύει η ισότητα. Έτσι, μια σαχλαμάρα να ελέγξει αν θυμάστε αυτή την ανισότητα. Γιατί το σε ξέρουμε ότι είναι χ0 τετράγωνο και ln χ0. Ωραία, το ln χ0 είναι μικρότερο ίσο από το χ0 πλην 1, και γνωρίζουμε ότι σε αυτό εδώ ισχύει η ισότητα μόνο όταν το χ0 είναι 1, και αν βάλεις όπου χ0 το 1, μηδενίζει αυτό, κάνει 1 αυτό, οπότε και το σε βγαίνει 1. Αυτό ήταν το γ3 σαχλαμάρα. Και στο γ4, το γ4 και το γ5 μου φαίνονται ωραία ερωτηματάκια. Το γ4 είναι αυτό που έχει το overlap που έλεγα με το προηγούμενο, δηλαδή φτιάξε, λέει, τη συνάρτηση εφαπτωμένη. Η εφαπτωμένη στο χ0 είναι της σε f, έτσι, είναι η ψ του χ. Εφαπτωμένη -f. Ωραία, δείξε ότι ικανοποιεί τις υποθέσεις του ρολ. Πάλι είναι αυτό που σας είπα. Αν βρεις εδώ την h τόνος, κάνει το ίδιο πράγμα που έκανε και προηγουμένως περίπου. Δηλαδή, εμείς τι θέλουμε? Για να ικανοποιείται το ρολ θέλουμε στην ουσία h του α ίσον h του β. Πώς πήγαμε πριν με θετ για να δείξουμε ότι δεν αντιστρέφεται η άλλη και βγάλαμε f του α ίσον f του β. Κάτι τέτοιο πρέπει να κάνουμε και εδώ. Βρίσκω την παράγωγο, βγαίνει αυτό το πράγμα. Αν το κάνεις ομώνυμα είναι φανερό ότι ο παρονομαστής θετικός, έτσι. Άρα μηδενίζει στο χ0, θετικό μετά το χ0, αρνητικό. Άρα η h είναι φθήνουσα και αύξουσα και έχει ελάχιστο στο χ0. Βρίσκω τα σύνολα τιμών και μου βγαίνουν 0 συνάπειρο. Εδώ υπάρχει ένα όριο που θέλει λίγο αναλυτικότερη εξήγηση, γιατί η h είναι αυτή η συνάρτηση και αν πας στο συνάπειρο είναι συνάπειρο αυτός ο όρος πλην άπειρο αυτός ο όρος. Πώς το λύνεις αυτό? Βγάζεις ένα κοινό παράγοντα το χ. Εντάξει, δεν λέω ότι είναι τίποτα φοβερό, αλλά βγάζεις ένα κοινό παράγοντα το χ και σου μένει κάτι θετικό εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι σταθερά δια χ που πάει στο άπειρο, άρα μου κάνει 0. Και εδώ πέρα είναι άπειρο δια άπειρο που με ένα αντελοπιτάλ πολύ απλά βγάζει 0. Άρα η παρένθεση πάει στο 1 δια χ0. Να πω ότι αυτή η γραφή από κάποιους μαθηματικούς δεν είναι αρεστή. Εγώ, η δική μου γνώμη είναι ότι δεν καταλαβαίνω γιατί να μην το επιτρέπουμε αυτό στα παιδιά, παρόλο που δεν αναφέρεται στο βιβλίο. Δηλαδή, τυπικά υπάρχει δίκαιο σε αυτό που λένε οι μαθηματικοί, ότι πού είδατε αυτές τις πράξεις εσείς και τις γράφετε. Τι είναι αυτό συνάπειρο επί νούμερο? Δεν το έχουμε δει πουθενά να εξηγείται κατά αυτόν τον τρόπο και να παρουσιάζεται κατά αυτόν τον τρόπο. Αλλά εμένα αυτό που με καλύπτει είναι ότι θέλω να καταλάβω αν το παιδί πώς βρήκε το όριο. Εδώ πέρα μου έχει εξηγήσει πώς το βρήκε το όριο. Είδε αυτή την παράσταση ότι κάνει 1 δια χ0, αυτό το όριο μόνο του κάνει 0, αυτό το όριο κάνει 0, μου το εξήγησε μετά, και αυτό κάνει συνάπειρο, και άρα όλο μαζί κάνει συνάπειρο. Αυτό θέλω να μου εξηγήσει πώς το σκέφτηκε. Οπότε εμένα με καλύπτει αυτό. Δεν χρειάζεται να μου το γράψει με λόγια και να φάει 3 γραμμές. Αν δω ότι κατάλαβα από τη γραφή του ότι το σκέφτηκε, για ποιο λόγο να τον τιμωρήσω? Καλά, δεν νομίζω ότι κάποιος θα άκοβε και μόρι εδώ πέρα μεταξύ μας, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Έχω δει κάποιες συζητήσεις. Λοιπόν, τώρα, και τι έγινε που βρήκαμε τα επιμέρους σύνολα τιμών? Έγινε το εξής, ότι αφού πριν το χ0 φτάνει μέχρι συνάπειρο και μετά το χ0 ξαναφτάνει μέχρι συνάπειρο, διαλέγω εγώ ένα νούμερο. Όχι το 0 για να πάμε στο χ0, κάποιο άλλο. Ξέρω εγώ το 5. Θα πάρει το 5 η συνάρτηση και σε αυτό το διάστημα. Θα υπάρχει κάποιο α κάτω από το χ0 που το h του α θα μου κάνει 5. Θα το ξαναπάρει το 5 και μετά. Το h του β, κάποιο β θα υπάρχει πάνω από το χ0, στο οποίο πάλι θα κάνει 5. Εντάξει, το 5 το λέω στην τύχη, έβαλα εδώ πέρα ήτα. Όποιο θες πάρε εσύ. Βάλε το 2024 για να κάνεις αυτό που κάνουν και οι μαθηματικοί, να τους εκδικηθείς που σου έχουν πρίξει. Ότι όλες οι ασκήσεις έχουν το 2024 μέσα. Λοιπόν, άρα στο ΑΒ ικανοποιούνται οι υποθέσεις του ρόλ. Εντάξει. Ξανά, γενικά μόνο του αν ήταν, μια χαρά μου φαίνεται αυτό το ερώτημα, αλλά λόγω του overlap με το άλλο θέμα, κάτι από τα δύο έπρεπε να μην είναι στο ίδιο διαγώνισμα. Το Γ5 μου αρέσει, να πω την αλήθεια, περισσότερο. Έχουμε μια άλλη συνάρτηση, λέει, απλή και αυτή, χ τετράγωνο συν κ, το κ μια παράμετρος άγνωστη. Βρείτε πόσο πρέπει να είναι το κ συναρτήσει του χ0, ώστε η εφαπτωμένη που είχαμε να εφάπτεται και σε αυτήν. Εδώ πέρα λοιπόν μπορείς να κάνεις το εξής, να πεις θα πάω να φτιάξω την εφαπτωμένη της ταφ σε ένα άλλο σημείο, γιατί δεν λέει στο ίδιο σημείο, εφάπτεται κάπου, σε κάποιο χ1 ταφ του χ1. Να φτιάξεις την εξίσου εφαπτωμένης και να απαιτήσεις να είναι ίδιες.
με ένα συστηματάκι δύο εξισώσεων και από εκεί να βρεις το k. Προσέξτε ότι αν το κάνεις αυτό χρειάζεται να κάνεις επαλήθευση, διότι το να πεις ότι ξέρω εγώ ψ ίσον α χ και β και η άλλη είναι ψ ίσον γ χ και δ και παίρνεις εσύ α ίσον γ, β ίσον δ, εντάξει, και τα συνδυάζεις και από εκεί βρίσκεις κάτι για το k. Αυτό δεν είναι σίγουρο ότι θα σου δώσει αυτό που θες. Το έχουμε ξανασυζητήσει αυτό. Δείτε παλιά, πριν κάποια χρόνια, 2 ή 3 χρόνια, ένα Δ3 που έπεσε, που είχε κάτι με εφαπτωμένη, είχα κάνει ένα βιντεάκι που έλεγα πιθανό πρόβλημα στη λύση Δ3, κάτι τέτοιο, και νομίζω είχα βάλει thumbnail ένα φάρμακο D3, ξέρω εγώ, μια βιταμίνη D3, γιατί ήταν το Δ3 ερώτημα. Δείτε λίγο εκεί πέρα, το εξηγώ πολύ καλά, ότι πώς μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα εδώ πέρα σε κοινή εφαπτωμένη άμα πας με το σύστημα. Πώς μπορεί μια λύση να φαίνεται σωστή, αλλά στην πραγματικότητα να θέλει check. Λοιπόν, και η λύση που κάνω εγώ πάλι θέλει check. Δεν είναι λάθος η λύση αυτή που είπα, μπορείτε να το κάνετε έτσι. Απλά πρέπει να επαληθεύσεις το σημείο. Εγώ σκέφτηκα το εξής εδώ. Λέω, η χ τετράγωνο είναι πανεύκολα κυρτή, γιατί ταυτόνος 2 χ, ταυδίστονος 2, θετικό, άρα είναι κυρτή. Άρα κάθε εφαπτωμένη της έχει ακριβώς ένα κοινό σημείο με τη συνάρτηση. Ωραία. Αν εγώ πάω λοιπόν και λύσω την εξίσωση ταύ του χ ισούται με ψ του χ, η οποία ορίζεται σε όλο το r, προσέξτε. Το χ0 είναι θετικό γιατί ήταν στο λογάριθμο, αλλά η ταύ είναι παραβολή, πεδίο ορισμού το r. Η ψ του χ είναι ευθεία, πεδίο ορισμού όλο το r. Άρα αυτές μπορούν να τέμνονται οπουδήποτε. Το χ μπορεί να είναι αρνητικό δηλαδή το σημείο τομής. Ωραία. Αν πάω να φτιάξω αυτή την εξίσωση, μου βγαίνει δευτέρου βαθμού. Η δευτέρου βαθμού, αν θέλω να έχω ελπίδα να είναι εφαπτωμένη στο σημείο χ που θα είναι λύση αυτής της εξίσωσης, θα πρέπει εδώ να βγαίνει μοναδικό χ. Δεν μπορεί να είναι εφαπτωμένη και να έχουν δύο κοινά σημεία, γιατί η συνάρτηση είναι κυρτή. Άρα είναι εκτός του σημείου επαφής, είναι πάνω από την εφαπτωμένη. Το τριώνυμο όμως μπορεί να βγάλει μέχρι και δύο ρίζες, άμα η διακρίνουσα είναι θετική. Δεν το θέλουμε αυτό. Επίσης μπορεί να είναι αδύνατο, άμα η διακρίνουσα είναι αρνητική. Ούτε αυτό το θέλουμε. Πρέπει να έχουν ένα κοινό σημείο. Πώς θα είναι εφαπτωμένοι. Άρα πρέπει η διακρίνουσα του τριωνύμου να είναι 0. Πάρ' το. Κατευθείαν το κάπα. Θέλει έλεγχο, βεβαίως. Γιατί αν δεν κάνεις έλεγχο με αυτό το κάπα που βρήκες, ότι όντως η εφαπτωμένη εκεί που βγαίνει το χ1, ξέρω εγώ, το σημείο επαφής, είναι όντως η ίδια ευθεία, τότε μπορεί εσύ απλά να έχεις δείξει ότι τέμνονται με την ευθεία σε ένα σημείο και να είναι μια άκυρη ευθεία που τέμνει την παραβολή σε ένα μόνο σημείο. Και αυτό δεν αρκεί. Δεν είσαι σίγουρος. Δηλαδή θέλει να κάνεις επαλήθευση. Ωραία. Το σημείο επαφής είναι το 1 δια 2 χ0. Αυτό εντάξει. Τριώνυμο λύναμε, έτσι. Διακρίνουσα 0. Καλά, μπορείς να βάλεις και το k εδώ πέρα και θα σου βγει μια ταυτότητα. Φεύγουν οι λογάριθμοι κτλ. Και βγαίνει το χ πόσο είναι. Ότι είναι το χ1 αυτό εδώ πέρα. Αλλά πλην β δια 2α, ρε παιδιά. Εντάξει. Πλην β συν πλην ρίζα δ δια 2α είναι κανονικά. Το συν πλην ρίζα δ φεύγει. Πλην β δια 2α 1 δια 2 χ0. Κατευθείαν το χ1. Ωραία. Εγώ πρέπει να κάνω επαλήθευση. Αν πάω στο χ1 ταφ χ1 να βρω εξίσωση εφαπτωμένης στη σε ταφ, θα μου βγει αυτή. Την προχωράω λίγο, τη φτάνω μέχρι εδώ και εδώ θα αντικαταστήσω το χ1, το χ1 και το k. Το χ1 είναι 1 δια 2 χ0, άρα βγαίνει εδώ πέρα το 1 δια χ0 που ήθελα. Και το πλην χ1 τετράγωνο κάνει τόσο, το k βάζω την τιμή που βρήκαμε, φεύγουν αυτά εδώ και βγαίνει ακριβώς η ίδια ευθεία, άρα όντως είναι εφαπτωμένη και στην σε ταφ. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά με το ερώτημα αυτό. Και στο δεύτερο ερώτημα για την τιμή του k που βρήκατε. Άρα έχουμε εξασφαλίσει ότι η ψ του χ είναι κοινή εφαπτωμένη και στις δύο. Να βρείτε για ποιο χ0 ή για ποια χ0 έχουν δύο κοινά σημεία ή μοναδικό κοινό σημείο. Το δύο κοινά σημεία αποκλείεται. Πώς το εξηγώ? Η ταφ είναι κυρτή, άρα πάνω από την ψ του χ. Εκτός από το σημείο χ1, ταφ χ1. Ωραία. Η f ήταν ο λογάριθμος που είναι κύλη. Άρα κάτω από την εφαπτωμένη, εκτός από το χ0, f του χ0. Σωστά. Άρα αφού εκτός του σημείου επαφής η μία είναι από πάνω και η άλλη είναι από κάτω, δεν μπορεί να έχουν δύο κοινά σημεία. Το maximum που μπορεί να έχουν είναι το ένα κοινό σημείο και αυτό θα συνέβαινε πότε, για το β που θέλει εδώ, αν είχαν την κοινή εφαπτωμένη αυτή που βρήκαμε σε
κοινό σημείο. Μόνο τότε. Γιατί άμα είναι κοινή εφαπτωμένη και είναι σε διαφορετικά σημεία, δεν θα είχαν κανένα κοινό σημείο οι δύο γραφικές παραστάσεις. Οπότε, για να έχουν ένα κοινό σημείο, απαιτώ το χ1 να είναι ίσο με το χ0. Για το β ερώτημα μιλάμε. Και αυτό, επειδή το χ0 είναι θετικό, μου βγάζει μία μόνο περίπτωση όταν το χ0 είναι το ρίζα 2 δεύτερα. Αυτό λοιπόν ήταν το γ5 και πάμε στο θέμα δ, όπου εδώ πέρα θα μαλώσουμε λίγο. Το θέμα δ είναι πλήρως δικό μου. Ξεκινάει, θα το καταλάβετε γιατί ξεκινάει χαλαρά και μετά αρχίζει και γίνεται αηδία. Λοιπόν, θεωρούμε μια συνάρτηση δίκλαδη απλή. Να δείξετε ότι ικανοποιεί τις υποθέσεις του θούμου του στο διάστημα. Εν τω μεταξύ, κάπου εδώ πρέπει να έχει τελειώσει το τρίωρο για όποιον το δοκιμάζει. Εντάξει, για να μην έχετε καμία ψευδαίσθηση ότι αυτό υποτίθεται ότι κάποιος μαθητής οφείλει να το ολοκληρώσει σε 3 ώρες. Είναι για παραπάνω. Δεν είναι αντιπροσωπευτικό διαγώνισμα πανελληνίων. Έτσι. Είναι πολύ πιο δύσκολο. Αλλά έχω πει εγώ τη γνώμη μου ότι πρέπει να δοκιμάζουμε τα παιδιά σε θέματα που θέλουν σκέψη και επίσης πρέπει κάτι να κάνουμε και για αυτούς που είναι πάρα πολύ καλοί μαθητές ή άριστοι μαθητές. Δεν γίνεται όλα να είναι βλέπω αυτό, κάνω μπολτζάνο, βλέπω αυτό, κάνω ρολ και τελειώνω. Πρέπει κάπου να μπαίνει και μια σκέψη μαθηματική. Αυτό προσπαθώ εγώ, μερικές φορές με επιτυχία, μερικές φορές όχι με τόσο μεγάλη επιτυχία. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε μια συνάρτηση δίκλαδη, να δείξετε ότι ικανοποιεί τις υποθέσεις του θούμου του. Ωραία, είναι συνεχής, θέλουμε για να ικανοποιεί το θούμου του, συνέχεια στο κλειστό, παραγωγησιμότητα στο ανοιχτό. Άμα πάω εγώ και τη δείξω παραγωγήσιμη σε όλο το R, δεν καλυπτόμαστε, αφού η παραγωγήσιμη είναι και συνεχής. Καλυπτόμαστε. Ωραία, για χ κάτω από 0 είναι σίγουρα παραγωγήσιμη ως πολυονυμική, μπορώ να βρω και την παράγωγο, δεν είναι απαραίτητο, αλλά μπορώ. Για χ θετικό είναι παραγωγήσιμη και βρίσκω και την παράγωγο, θα τη χρειαστώ παρακάτω. Στο 0 παίρνω τον ορισμό γιατί αλλάζει κλάδο και μου βγάζει +2 το ένα πλευρικό, +2 και το άλλο πλευρικό. Οπότε μπορώ να βάλω και για χ ίσο με το 0 το ευτόνος να δίνεται από κάποιον από τους δύο τύπους. Το έβαλα εγώ στον πάνω, δεν έχει σημασία. Και οι δύο για χ ίσο με το 0 το ίδιο αποτέλεσμα βγάζουν. Άρα είναι παραγωγήσιμη σε όλο το R, οπότε και συνεχής σε κάθε κλειστό διάστημα χ, χ συν 2 και παραγωγήσιμη στο αντίστοιχο ανοιχτό. Οπότε ικανοποιείται το θούμου του. Ωραία. Με ξ τώρα συμβολίζουμε οποιονδήποτε αριθμό για τον οποίο ισχύει το συμπέρασμα του θούμου του. Δηλαδή είναι το ξ για το οποίο το ευτόνος του ξ κάνει όσο πρέπει να κάνει. Ωραία. Εδώ έχω ένα αριθμητικό μεσολεπτάκι. Είχα βάλει χ από κάτω ενώ περισσεύει το 2. Να αποδείξετε ότι η αντιστοίχηση χ ευτόνος του ξ ορίζει μια νέα συνάρτηση και να βρείτε τον τύπο αυτής. Ωραία. Το ευτόνος του ξ ξέρουμε ότι κάνει τόσο. Για οποιοδήποτε χ δεν είναι μονοσήμαντα ορισμένο το f του χ και το f του χ και 2. Δηλαδή μπορεί το f του χ να βγάζει δύο διαφορετικά αποτελέσματα. Όχι, αφού η f είναι συνάρτηση. Το ίδιο και αυτό. Άρα όλη αυτή η παράσταση για κάθε συγκεκριμένο χ που θα διαλέξετε σε όλο το R βγάζει συγκεκριμένο αποτέλεσμα. 1. Άρα κάθε χ αντιστοιχίζεται αφού ισχύουν οι υποθέσεις του θούμου του και αντιστοιχίζεται σε ένα μόνο ευτόνος του ξ, άρα σίγουρα έχουμε συνάρτηση. Τώρα, για να βρούμε αυτή τη συνάρτηση πρέπει να πάρουμε περιπτώσεις για να αντικαταστήσουμε τον τύπο της f. Δεν νομίζω ότι είναι τρομερά δύσκολο, αλλά θέλει λίγο την προσοχή του εδώ πέρα, γιατί αν πάρεις, ξέρω εγώ, το χ να είναι θετικό, έχουμε και το f του χ και το f του χ και 2 από τον κάτω τύπο της f. Από αυτόν εδώ. Αν πάρεις το χ να είναι μικρότερο, ίσο του +2 πρέπει να πάρεις για να πάνε και οι δύο με τον πάνω. Αν πάρεις χ από +2 μέχρι 0, τότε το f του χ θα πάει με τους αρνητικούς, αλλά το f του χ και 2 θα πάει με τους θετικούς. Καταλήγεις μετά από κάποιες εύκολες πράξεις στον τύπο της ευτόνος του ξ, δηλαδή της j του χ. Εντάξει. Και αυτό το ερώτημα δεν νομίζω ότι είναι too much. Κρατήστε τις δυνάμεις σας, ούτε το Δ3 νομίζω ότι είναι too much. Κρατήστε τις δυνάμεις σας για Δ4 και Δ5 παρακάτω. Να σχεδιάσετε πρόχειρα της EJ. Ωραία. Αυτή τώρα δεν θέλει μελέτες και τέτοια. Η EJ είναι δύο κομμάτια ευθειών και μια παραβολή. Που η παραβολή μάλιστα είναι και οι ρίζες εμφανείς. Το +2 και το 0. Άρα και είναι μάλιστα ανάμεσα στις ρίζες που θέλει να τις σχεδιάσεις, που ξέρουμε ότι είναι αρνητική από πρόσημο τριωνίμου. Την ψήσον 2χ τώρα δεν νομίζω ότι υπάρχει δυσκολία να τη ζωγραφίσει κάποιος. Δεν χρειάζεται να πας να κάνεις κυρτότητα και τέτοια. Η J είναι η μπλε. Η J με απόλυτο, η σε απόλυτο J, είναι η διακεκομένη πορτοκαλί.
η οποία είναι ίδια, συμπίπτει με την J για όλα τα υπόλοιπα, εκτός από αυτό το κομμάτι που πάει από κάτω, η F, οπότε πρέπει να πάρουμε, η J, οπότε πρέπει να πάρουμε το συμμετρικό και ψάχνουμε το εμβαδό από αυτό το αυγουλάκι. Ωραία, είναι λοιπόν το ολοκλήρωμα από πλην 2 μέχρι 0 και πρέπει να κάνω απόλυτο J του Χ που είναι παραπάνω, μείον την J του Χ. Okay. Η απόλυτο J του Χ, αφού μιλάμε για αρνητική συνάρτηση, κάνει και αυτή μείον J του Χ, οπότε βγαίνει μείον 2 J του Χ. Αντικαθιστώ, βρίσκω 8 τρίτα, δεν είναι κανένα δύσκολο ολοκλήρωμα, μια πολυνομική είναι εδώ πέρα της πλάκας. Μια λεπτομέρεια μόνο εδώ, ότι εμείς αντικαταστήσαμε αυτόν τον τύπο, ενώ η J έχει αυτόν τον τύπο, όχι στο κλειστό πλην 2,0 που θα θέλαμε, στο ανοιχτό πλην 2,0 κλειστό. Πώς επιτρέπεται σχέομαι και αντικατέστησε στον τύπο αυτό στο ολοκλήρωμα, αφού στο πλην 2 δεν είναι αυτός ο τύπος, είναι άλλος τύπος. Σύμφωνοι, αλλά κοίτα να δεις τι γίνεται εδώ. Για χ ίσον με μείον 2, ο πάνω τύπος που είναι ο σωστός για την J βγάζει 0. Ο μεσαίος τύπος, αν δοκίμαζες να βάλεις το πλην 2, βγάζει πάλι 0. Άρα εγώ μπορώ να υποθέσω ότι ο τύπος αυτός ισχύει και στο πλην 2 ανοιχτό, 0 κλειστό και στο πλην 2 δουλεύει. Αφού θα μου βγάλει το σωστό αποτέλεσμα για το J του πλην 2. Άρα μπορώ εγώ να πάρω αυτόν τον τύπο στο κλειστό πλην 2,0 και να είμαι ok, δεν είμαι κλέφτης. Εντάξει. Οπότε αυτό σαν παρατήρηση. Πάμε στο Δ4 τώρα να τσακωθούμε. Το Δ4, αν πας να το κάνεις με έβρεση τύπου και αναλυτικά και αλγευρικά και να το βρεις, θα πεθάνεις λίγο στις πράξεις, θα σου βγει. Θα σας πω τι είχα στο μυαλό μου εγώ. Θα μου πεις και εμείς πρέπει να είμαστε στο μυαλό σου. Όχι, βγαίνει και αλγευρικά. Θα το κάνω και με τα δύο. Μετατοπίζουμε τη σε J κατά σε μονάδες προς τα αριστερά, κατά 2 σε μονάδες προς τα κάτω, όπου το σε είναι μεγαλύτερο του μηδενός και βγαίνει η γραφική παράσταση μιας νέας συνάρτησης H. Ο αριθμός σε αρχικά είναι 0 και μεταβάλλεται προς το χρόνο με αριθμό μία μονάδα ανά δευτερόλεπτο. Να βρει το αριθμό μεταβολής του εμβαδού της σε H ως προς το χρόνο με τον Χ τον ως Χ, τη χρονική στιγμή κατά την οποία το εμβαδό έχει γίνει 13 φορές το αρχικό και ποια χρονική στιγμή γίνεται αυτό. Πολύ ωραία. Εγώ λέω, θα μπορούσαμε να. Θα το κάνω, θα επανέλθω εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι πώς θα έβγαινε ο τύπος κανονικά της H για να πάω να πάρω ολοκλήρωμα. Αλλά λέω, λίγο διαστητικά αν το δούμε. Την J την έχουμε ήδη, γιατί την κάναμε προηγουμένως. Αν εγώ την κουνήσω σε μονάδες προς τα αριστερά και 2 σε μονάδες προς τα κάτω, δεν έχει πάει στην ουσία όλη πάνω στην ψήσον 2χ, σαν να κύλησε και να τσούλησε πάνω εδώ. Ποιος είναι ο πιο εύκολος τρόπος να βρω αυτό το εμβαδό? Εγώ έχω βάλει τώρα εδώ πέρα για Seison με 1, αλλά θα μπορούσαμε να το αλλάξουμε και δεν θα άλλαζαν πολλά στη μορφή, γιατί μιλάμε για δύο ευθείες εδώ πέρα και ένα κομμάτι παραβολής. Αυτό εδώ το καπάκι, ας πούμε, είναι ακριβώς το ίδιο με το εμβαδό της J, που είναι 4 τρίτα, είναι το μισό από το αυγό που βρήκαμε πριν. Ήταν 8 τρίτα. Αυτό εδώ πέρα είναι 4 τρίτα, άρα και αυτό το κομματάκι είναι 4 τρίτα. Προσθέτω και το τραπέζιο. Το τραπέζιο είναι εύκολο. Ναι, είναι εύκολο, γιατί η μικρή του βάση είναι πάντα 2, το ύψος του είναι 2 σε, όσο το πήγες κάτω, εδώ πέρα είναι 2 μονάδες γιατί το σε το έχω βάλει 1, αλλά είναι 2 επί σε γενικά, και η άλλη βάση είναι πάλι αυτό το 2, συν σε από εδώ, συν σε από εδώ που είναι αυτό που μετακίνησες προς τα αριστερά. Άρα 2 και 2 σε. Οπότε κάνεις στην ουσία 2 που είναι η μία βάση, 2 και 2 σε που είναι η άλλη βάση, δεύτερα επί το ύψος που είναι 2 σε. Εντάξει, οπότε σου βγαίνει 2 σε τετράγωνο και 4 σε. Άρα όλο μαζί με το μισό αυγό που λέγαμε, είναι αυτό το εμβαδό. Οπότε του τάφ βγαίνει αυτή. Ωραία. Αφού το έχουμε βρει, θα πω μετά ότι μπορούμε να το βρούμε και διαφορετικά. Το παραγωγίζουμε εδώ πέρα 4 σε του τάφ επί σε τόνος. Το σε τόνος του τάφ είναι μία μονάδα μήκους, άρα το σε τόνος του τάφ κάνει 1, οπότε κάνει 4 σε του τάφ συν 4. Τώρα, για να βρω εγώ πόσο είναι το σε του τάφ τη χρονική στιγμή που μου είπε, πρέπει να εκμεταλλευτώ ότι το του τάφ 0 πρέπει να είναι 13 φορές το αρχικό. Εδώ πέρα μπορείς να το κάνεις 52 τρίτα ας πούμε, αλλά εγώ ξεχώρισα το 4 τρίτα και το έβαλα 12, μία φορά το 4 τρίτα και 12 φορές που κάνει 16, γιατί όταν θα πας να το λύσεις το 4 τρίτα απλοποιείται, ξέρω εγώ. Καλά, σαν χλαμάρες είναι αυτό. Το βάζεις εδώ πέρα, σου βγαίνει ένα τριώνυμο. Το τριώνυμο αυτό έχει δύο λύσεις. Η μία είναι το 2 που είναι δεκτή, η άλλη είναι το πλην 4 που απορρίπτεται γιατί το σε είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Ωραία. Άρα το τόνος
του ταφ 0 που ήθελες, το ε τόνος του ταφ ήταν 4 σε του ταφ. Ωραία. Το ε τόνος του ταφ 0 είναι 4 σε του ταφ 0, συν 4. Άρα 12 τετραγωνικές μονάδες ανά δευτερόλεπτο. Ωραία. Τώρα, πώς θα βρίσκαμε τον τύπο του εμβαδού αν δεν το κάναμε γραφικά κατά αυτόν τον τρόπο? Θα έπρεπε να κάνουμε το εξής. Να πούμε ποια είναι η J αυτή. Ποια είναι η H? Είναι J του Χ και σε μείον 2 σε. Γιατί είπαμε σε μονάδες αριστερά και 2 σε μονάδες κάτω. Οπότε βγαίνει έτσι. Εδώ πέρα θέλει λίγο προσοχή στο πεδίο ορισμού. Δηλαδή πρέπει να βάλεις τον τύπο της J. Αλλά η J για Χ θετικό ας πούμε είναι 2Χ. Εδώ πέρα πρέπει το Χ συν σε να είναι θετικό. Πότε είναι το Χ συν σε θετικό για να πάρω τον κάτω τύπο? Όταν το Χ είναι μεγαλύτερο του πλην σε. Παντού δηλαδή εμφανίζεται ένα πλην σε στα όρια του Χ. Πας σε αυτόν τον τύπο και βάζεις όπου Χ το Χ και σε και απλά στο τέλος ένα μείον 2 σε παντού και στα Χ αφαιρείς σε όλα τα όρια. Και βγαίνει αυτός ο τύπος. Ωραία. Εδώ πέρα πάλι μπορείς να βρεις ότι μηδενίζει στο πλην 2 πλην σε, μηδενίζει και αυτό και το τριώνυμο, μηδενίζει και στο 0, δεν αλλάζει η ρίζα το 0 που είχαμε, άρα η συνάρτηση μηδενίζει στο 0 και στο πλην 2 πλην σε. Και είναι αρνητική εκεί μέσα γιατί είναι ρίζες τριωνύμου με α θετικό. Οπότε θα πρέπει να σπάσεις το ολοκλήρωμα από πλην 2 πλην σε μέχρι πλην σε και να πάρεις της ευθείας. Μετά από πλην σε μέχρι από πλην 2 πλην 2 σε είμαστε εδώ πέρα που μηδενίζει μέχρι πλην 2 πλην σε είναι αυτή η ευθεία. Μετά από πλην 2 πλην σε μέχρι πλην σε είναι η παραβολή και μετά από πλην σε μέχρι 0 που είναι η άλλη ευθεία. Εντάξει, και να βρεις αυτά τα ολοκληρώματα, τα οποία είναι λίγο σπαστικά διότι υπάρχει και το σε μέσα, αλλά δεν είναι και κάτι που δεν λύνεται διότι έχουμε πολυονυμικές. Βέβαια οι πολυονυμικές εδώ θα έχουν λίγο πραξούλες γιατί θα έχει και κάτι χ τρίτης μέσα. Θα σου βγει λίγο η πίστη, να πω την αλήθεια. Θα κουραστείς λίγο εδώ, αλλά είναι και πόσα μόρια δίνει εδώ πέρα. 5 μόρια, ξοδεύτηκες ρε φίλος. Α, έχει και άλλα 2 γι' αυτό. Έχει 5 μόρια. Δεν αξίζει να κάνεις πράξεις, παράτα το. Χάρισέ του τα μόρια. Λοιπόν, Δέλτα 5, να δείξετε ότι η αντιστοίχηση χ, βελάκι, ξ δεν αποτελεί συνάρτηση. Και εδώ είναι που θα αρχίσουν τα όργανα. Αυτά τα δύο, το 5 και το 6. Τέλος πάντων. Προσέξτε τώρα λίγο κάτι. Είπαμε η χ, βελάκι, ευτόνος του ξ είναι συνάρτηση. Γιατί για κάθε χ υπάρχει μοναδικό ευτόνος του ξ. Σωστά. Αλλά για κάθε χ, όταν κάνεις θούμουτου, το θούμουτου λέει τουλάχιστον ένα ξ ώστε να. Πού ξέρω εγώ ότι δεν υπάρχουν δύο ξ με το ίδιο ευτόνος? Εδώ πέρα λοιπόν ένας τρόπος θα ήταν να παρατηρήσεις ότι η F, ένας τρόπος για να αναγλιτώσεις όλο αυτό το χαμό που έκανα εγώ, αυτή η συνάρτηση που έχουμε είναι κύλη μέχρι το 0 και κυρτή στο 0 συνάπειρο. Οπότε η F τόνος είναι μονότονη στο κάθε ένα από αυτά τα δύο διαστήματα. Δεν μπορεί δηλαδή για διαφορετικά ξ να βγάζει το ίδιο αποτέλεσμα. Άρα, αν εγώ το θούμου του το κάνω σε ένα διάστημα που είναι εξ ολοκλήρου πριν το 0 ή εξ ολοκλήρου μετά το 0, αποκλείεται να χαλάσει. Θα είναι μοναδικό το ξ. Και όντως αυτό επαληθεύεται, αλλά δεν χρειάζεται να το κάνεις. Θα μπορείς να πας κατευθείαν στο διάστημα στο οποίο θα έχουμε πρόβλημα και δεν θα είναι συνάρτηση. Εγώ λέω λοιπόν ότι αν πάμε με χ μικρότερο ίσο του πλην 2, δηλαδή όλο το διάστημα να είναι πριν το 0, το χ, χ και 2. Εκεί πέρα το ξ είναι μικρότερο ίσο του 0, το ευτόνος του ξ μας κάνει χ και 1 και βγαίνει μοναδικό ξ. Οπότε εδώ πέρα δεν έχουμε πρόβλημα, είναι μοναδικό. Εντάξει, το χ και 1 ανήκει στο χ, χ και 2. Αν πάμε για χ θετικό, όπου πάλι το διάστημα δεν περιλαμβάνει το 0, είναι μετά το 0, εκεί πέρα πάλι η ευτόνος είναι μονότονη, άρα πάλι το ξ θα είναι μοναδικό. Όντως βγαίνει πάλι το χ και 1. Βγαίνει σχετικά εύκολα αυτό. Οπότε θα μπορούσα εξ αρχής να έχω ζουμάρει σε αυτό το κομμάτι που εδώ πέρα είναι το πρόβλημα. Εδώ πέρα λοιπόν, αν φτιάξεις εσύ ένα διάστημα από πλην κάτι μέχρι συν κάτι, πρέπει, θα μπορούσες αν είσαι πονηρίδης να πας κατευθείαν να δοκιμάσεις με το πλην 1. Εγώ έχω κάνει μια ολόκληρη διαδικασία για να δω πού να κάνω τη δοκιμή μου.
που επιτρέπεται να κάνω τη δοκίμη μου. Αυτή την ανάλυση δεν περιμένω κανένας μη μαθηματικός να κάτσει να την κάνει. Είναι για δική μας λόξα. Δεν περιμένω παιδί στις Πανελλήνιες να πάει να γράψει τέτοια πράγματα. Δεν περιμένω να πέσει τέτοιο ερώτημα βασικά Πανελλήνιες, αλλά νομίζω ότι έχει αξία. Λέω λοιπόν ότι αν πάω στο πλην 2,0, το πρόβλημά μου είναι ότι δεν ξέρω αν το ξ είναι θετικό ή όχι. Γιατί το διάστημα που κάνω θούμου του είναι από το χ που είναι μικρότερο ίσο του 0 μέχρι το χ και 2 που είναι μεγαλύτερο του 0. Το ξ λοιπόν είναι κάπου ανάμεσα, αλλά δεν ξέρω αν είναι στα πλην ή στα συν. Παίζει ρόλο για μένα όταν πάω να βρω το ξ, γιατί πρέπει να βάλω ευτόνος του ξ πόσο κάνει. Εντάξει, η τζ ξέρω πόσο κάνει, αλλά το ευτόνος του ξ από ποιον τύπο της ευτόνος θα το πάρω. Η ευτόνος, θυμίζω, έχει 2 κλάδους. Αφού και η F είχε 2 κλάδους. Λοιπόν, άρα, εγώ τι θα κάνω, θα πάρω το πάνω ή το κάτω. Πρέπει να ξέρω τι είναι το ξ. Παίρνω λοιπόν περίπτωση και λέω, αν το ξ είναι μικρότερο ίσο του 0, το ξ βγαίνει τόσο. Αν βάλω τον τύπο της ευτόνος το σωστό. Οκ. Για να είναι δεκτό αυτό το νούμερο, πρέπει να ισχύουν κάποια πράγματα. Δεν μπορώ εγώ να το δέχομαι έτσι αυθαίρετα ότι μου κάνει. Ένα από τα πράγματα είναι ότι το ξ πρέπει να είναι μικρότερο του 0, όπως είπαμε, το οποίο ισχύει πανεύκολα. Το χ πρέπει να είναι από το πλην 2 μέχρι το 0. Εντάξει, γιατί εκεί υποθέσαμε ότι κάναμε το θούμου του και πήραμε τον τύπο αυτό. Επειδή δείξαμε ότι το ξ είναι μικρότερο του 0 και μετά θα κοιτάξουμε το ξ να είναι από χ μέχρι χ και 2. Το χ είναι πιο κάτω από το ξ. Άρα, αν το ξ είναι μικρότερο του 0 που το επαληθεύσαμε, τότε και το χ είναι μικρότερο του 0. Το μεγαλύτερο του πλην 2 προς στιγμή δεν θα το ελέγξουμε, αλλά το κρατάμε. Το κουβαλάω σαν περιορισμό αυτό. Το χ πρέπει να είναι μεγαλύτερο του πλην 2. Και το τελευταίο που πρέπει να ελέγξω είναι ότι το ξ που βρήκα είναι δεκτή τιμή. Δηλαδή είναι όντως εντός του διαστήματος που θέλει το θούμου του. Από χ μέχρι χ και 2. Αυτό καταλήγει σε 2 ανισώσεις. Δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ. Η μία ανίσωση ισχύει πάντα. Η άλλη ανίσωση καταλήγει σε αυτήν, την οποία αν τη λύσετε σας βγάζει ρίζες το χ1 και χ2 πλην 2 συν πλην ρίζα 2. Και για να είμαστε αρνητικοί πρέπει να είναι εντός των ριζών. Άρα, αλλά είμαστε και πάνω από το πλην 2. Οπότε τελικά για ποια χ είναι δεκτή αυτή η τιμή? Για χ από πλην 2 μέχρι πλην 2 συν ρίζα 2. Ωραία. Αυτό το κρατάμε. Ότι αν εγώ κάνω, δηλαδή τι αποδείξαμε σε αυτό το κομμάτι. Αν εγώ κάνω θούμου του με χ επιλεγμένο εδώ πέρα, τότε βγαίνει ξ δεκτό και αρνητικό και μικρότερο του 0. Εντάξει, δηλαδή θα βρω ξ αρνητικό που θα ικανοποιεί το θούμου του. Αν εγώ επιλέξω χ εκεί μέσα. Πάμε τώρα στην περίπτωση που το ξ είναι θετικό να δούμε αν βγαίνει ξ θετικό. Το ξ λοιπόν βγαίνει τόσο με παρόμοια λογική. Κάνω τους ίδιους ελέγχους, πρέπει να είναι θετικό, πρέπει το χ να είναι από πλην 2 μέχρι 0 κτλ. Κρατάμε το χ μικρότερο ίσο του 0, λύνουμε μετά και το ξ να είναι από χ μέχρι χ και 2. Να μην σας κουράζω, τα ίδια πράγματα κάνω περίπου. Η μία επαληθεύεται αυτόματα, η άλλη για να επαληθευτεί πρέπει το χ να είναι από πλην ρίζα 2 μέχρι 0. Τελικά, γιατί το χ πρέπει να είναι μικρότερο ίσο του 0. Που σημαίνει ότι αν εγώ επιλέξω χ που είναι από πλην ρίζα 2 μέχρι 0 και κάνω θούμου του στο χ, χ και 2, θα υπάρχει σίγουρα ξ θετικό που να ικανοποιεί το αποτέλεσμα του θούμου του, το συμπέρασμα του θούμου του. Θα υπάρχει ξ θετικό δεκτό. Ωραία. Έχουμε ότι υπάρχει ξ αρνητικό αν εγώ επιλέξω χ εδώ μέσα και υπάρχει σίγουρα και ξ θετικό αν εγώ επιλέξω χ εδώ μέσα. Ωραία. Ποιο είναι τώρα το κάθε διάστημα? Το πλην ρίζα 2 είναι μείον 1,4. Το πλην 2 συν ρίζα 2 είναι μείον 2 συν 1,4 είναι πλην 0,6. Άρα αν εγώ πάρω κάποιο χ που είναι παραπάνω από το πλην ρίζα 2, δηλαδή παραπάνω από το πλην 1,4 και παρακάτω από το πλην 0,6, δηλαδή από μείον 1,4 μέχρι μείον 0,6, τότε είμαστε και εντός αυτού του διαστήματος και εντός αυτού του διαστήματος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι για το θούμου του που θα κάνω θα υπάρχουν δύο ξ. Ένα ξ δεκτό και μικρότερο ίσο του 0 και άλλο ένα ξ δεκτό και μεγαλύτερο του 0.
Ωραία. Και για να το επαληθεύσω, δεν χρειάζεται επαλήθευση. Αν έχεις κάνει αυτό εδώ πέρα, κανονικά πρέπει να σου βάλει 100 κάποιος χωρίς να δει τίποτα από τα υπόλοιπα θέματα. Αλλά αυτό που θα μπορούσε να κάνει κάποιος εξ αρχής και να το λύσει χωρίς όλη αυτή την ανάλυση που έχω κάνει εγώ, είναι να πει: παίρνω εγώ με το μάτι όπου χ το πλην 1. Ήθελα να φτιάξω ένα διάστημα, με αυτό που λέγαμε με την κυρτότητα στην αρχή. Αν θυμάστε, θα μπορούσε κάποιος να ψηλιαστεί ότι κάπου εκεί είναι το πρόβλημα. Να πάρεις χ το πλην 1 και ψάχνω ξ ώστε το εύτονος του ξ να κάνει μείον 1. Το εύτονος του ξ γιατί πρέπει να κάνει μείον 1? Γιατί αν πάρεις όπου χ το πλην 1 και πας στον τύπο που είχαμε βρει για το εύτονος του ξ, το πλην 1 είναι εδώ μέσα, σου βγάζει αποτέλεσμα, αυτός ο τύπος σου βγάζει αποτέλεσμα μείον 1. Αν βάλεις όπου χ το πλην 1. Για χ ίσον με πλην 1 λοιπόν, για να δούμε πόσα ξ βγαίνουν, σε πόσα ξ αντιστοιχίζονται. Με ξ αρνητικό η ευτόνος είναι αυτή, άρα το ξ βγαίνει μείον 1 δεύτερο, το οποίο όντως ανήκει στο διάστημα. Άρα δεκτό. Με ξ θετικό βγαίνει 1 δεύτερο, το οποίο πάλι ανήκει σε αυτό το διάστημα. Άρα δεκτό. Άρα με χ ίσον με μείον 1 υπάρχουν 2 ξ που ικανοποιούν το συμπέρασμα του Δουμουτού. Οπότε το μείον 1 αντιστοιχίζεται σε 2 τιμές του ξ, και στο 1 δεύτερο και στο πλην 1 δεύτερο. Άρα αυτή η αντιστοίχηση δεν είναι συνάρτηση. Και εμένα με έπιασε μετά να δω ότι και η άλλη αντιστοίχηση, η ξ βελάκι χ, δεν είναι συνάρτηση, γιατί θα μπορούσε. Δηλαδή το ότι για κάθε χ δεν υπάρχει μοναδικό ξ, υπάρχουν πολλά ξ, δεν σημαίνει ότι το ανάποδο δεν είναι συνάρτηση, γιατί το κάθε ξ που βγαίνει μπορεί να προκύπτει, το 1 δεύτερο ας πούμε, μπορεί να προκύπτει μόνο αν εσύ βάλεις όπου χ το πλην 1. Άρα το κάθε ξ να προκύπτει από μοναδικό χ. Και τέλος πάντων κάνω μια αντίστοιχη ανάλυση, δεν θα σας κουράσω, αυτό θα μπορούσε να είναι ένα ερώτημα έξτρα χωρίς... Μεταξύ μας και το 5 και το 6 θα μπορούσαν να είναι εκτός διαγωνίσματος. Να είναι έξτρα ερωτήματα έτσι, για να τα ψάξει κάποιος στον ελεύθερο του χρόνο. Είναι λίγο παρά είναι απαιτητικά για εξετάσεις, δεν νομίζω ότι... Καλά, γιατί τα παλιότερα που έχω φτιάξει δεν είναι, όλα είναι too much σε σχέση με αυτά που πέφτουν στις Πανελλήνιες. Αλλά είπαμε ότι εδώ κοιτάμε και τα too much. Λοιπόν, εδώ πέρα για να το διερευνήσω αυτό, εγώ κοιτάω πρώτα τις περιπτώσεις που δεν μας ενοχλούν, δηλαδή δεν χαλάει το να είναι συνάρτηση, όχι, γιατί είπαμε ότι σε αυτά τα χ βγαίνει μοναδικό, είναι, η αντιστοίχηση είναι τοπικά, ας πούμε, 1 προς 1, αν υπάρχει αυτή η έννοια. Οπότε πρέπει να κοιτάξω τα περίεργα χ που είναι από πλην 2 μέχρι 0 και ξ θετικό, είχαμε καταλήξει σε αυτόν τον τύπο. Εδώ πέρα μπορείς να περιορίσεις το ξ, διότι πρέπει αυτή εδώ η σχέση γράφεται κατά αυτόν τον τρόπο, άρα το ξ πρέπει να είναι μεγαλύτερο ίσο από το 1 δεύτερο, και επειδή το χ έχει και αυτό περιορισμό, έχει και το χ και 1 περιορισμό. Το χ και 1 είναι από πλην 1 μέχρι 1, άρα και στο τετράγωνο είναι μικρότερο ίσο από 1, οπότε το 2 ξ πλην 1 είναι μικρότερο ίσο από 1. Άρα το ξ πρέπει να είναι από 1 δεύτερο μέχρι 1 σε αυτή την περίπτωση. Λοιπόν, βγαίνουν δύο λύσεις, οι οποίες δύο λύσεις, αν επιλύσεις ως προς χ εδώ, αυτές οι δύο λύσεις είναι και οι δύο δεκτές. Άρα, αν εγώ επιλέξω κάποια τιμή του ξ, η οποία είναι παραπάνω από 1 δεύτερο και παρακάτω από 1, τότε υπάρχουν δύο τιμές του χ που να βγάζουν αυτό το ξ ως λύση. Και έχω βάλει ένα παράδειγμα έτσι για να το δοκιμάσουμε. Πάλι επιλέγω μια τιμή, το 5/8. Το 5/8 το διάλεξα, καλά, καταρχήν να είναι παραπάνω από το 1 δεύτερο, αλλά κατά δεύτερο λόγο να βγαίνουν λίγο καλά αποτελέσματα εδώ πέρα. Μπορείτε να βάλετε εσείς όποιο νούμερο θέλετε, θα σας βγουν 2χ, απλά θα είναι λίγο πιο περίεργα. Εδώ λοιπόν το 5/8 αν το βάλεις εδώ πέρα θα σου βγει ρίζα του 1 τέταρτο, δηλαδή 1 δεύτερο, οπότε είναι πλην 1 συν πλην 1 δεύτερο, και θα βγουν οι τιμές πλην 1 δεύτερο και πλην 3 δεύτερα, που είναι και οι δύο δεκτές, γιατί είναι μέσα στο διάστημα που ξεκινήσαμε. Άρα αν πάρεις εσύ χ το πλην 1 δεύτερο και χ το πλην 3 δεύτερα και κάνεις το μουτού στο χ και 2, το ξ που θα σου βγει θα είναι το 5/8. Αυτά. Άρα ούτε αυτή είναι συνάρτηση. Λοιπόν, όσοι αντέξατε μέχρι εδώ, συγχαρητήρια. Όσοι δεν αντέξατε, σας καταλαβαίνω πλήρως. Καλή επιτυχία. Μην μας ήσει κάποιος αν τυχόν το δοκίμασε στο διαγώνισμα και του βγήκαν τα μισά, ας πούμε, στις 3 ώρες, γιατί είπαμε δεν είναι χρονομετρημένο για 3 ώρες.
και δεν είναι και ρεαλιστικά κάποια ερωτήματα για πανελλήνιες. Το Δ5 και το Δ6 σίγουρα. Το Δ4 όχι ότι το αποκλείω, αλλά και το Δ4 είναι τραβηγμένο ερώτημα για να πέσει εξετάσεις. Δηλαδή αν πέσει θα θεωρηθεί πάρα πολύ δύσκολο. Αυτή είναι η γνώμη μου. Έτσι όπως δίνεται. Λοιπόν, το υπόλοιπο Δέλτα εντάξει normal. Το γάμα και το γάμα 5 τώρα για γάμα είναι ζώρικο. Εντάξει. Αυτά. Από μένα δεν θα επανέλθω για άλλο διαγώνισμα ή άλλες ασκήσεις μέχρι τις εξετάσεις. Είναι πάρα πολύ πιεσμένος ο χρόνος μου δυστυχώς. Εύχομαι τα καλύτερα σε όλους σας και θα είμαστε εδώ βέβαια στις Πανελλήνιες για να συζητήσουμε τα θέματα, τη μοριοδότηση και ξέρω εγώ πώς τα είδα εγώ, τι πιστεύω ότι θα γίνει με μόρια, με βάσεις και όλα αυτά. Να είστε καλά, χαιρετώ, θα τα πούμε.